Γεια σας, ονομάζομαι Σίδωρος Παρλαμάς και παρουσιάζω κάποια μαθήματα της αγγλικής 5 λεπτά, τα οποία βοηθούν στη χρήση της γλώσσας όσους ήδη γνωρίζουν αγγλικά. Η χρήση της αγγλικής είναι δύσκολη, ιδιαίτερα η σωστή επιλογή των χρόνων. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι κάποιος ξένος που μαθαίνει ελληνικά είναι σε μια καφετέρια και τον ρωτάει ο σερβιτόρος τι θα πάρει. Και εκείνος απαντά, θα ήθελα να παίρνω μια κοκακόλα. Ενώ θα έπρεπε να πει, θα ήθελα να πάρω μια κοκακόλα. Τέτοιου είδους προβλήματα επιλογής χρόνων είναι αρκετά δύσκολα στην αγγλική και θα ήθελα να αρχίσω με αυτό το θέμα. Ας δούμε λοιπόν πώς θα πάει. Ευχαριστώ. Θα έχει απεργία και την άλλη εβδομάδα όλοι θα πηγαίνουν στη δουλειά τους με τα πόδια. Εδώ η απάντηση βρίσκεται στην αιτιολογία. Γιατί θα πηγαίνουν στη δουλειά τους με τα πόδια? Υπάρχει θέμα κρίσης εδώ? Όχι. Είναι αντικειμενικός ο λόγος. Δεν είναι ζήτημα προσωπικής κρίσης και εκτίμησης. Σε αυτές τις περιπτώσεις χρησιμοποιούμε future continuous. Θα πούμε δηλαδή will be walking. Άρα θα είναι το β. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι την απάντηση θα τη βρίσκουμε στην αιτιολογία. Θα ψάχνουμε την αιτία και αν βλέπουμε ότι η αιτία είναι αντικειμενική, τότε θα είναι future continuous. Αν η αιτία είναι θέμα προσωπικής κρίσης και εκτίμησης, τότε είναι future simple. Να το δούμε αυτό και σε άλλα παραδείγματα. Εδώ στο δεύτερο παράδειγμα, η αιτία είναι ότι δεν μου αρέσει αυτός ο τύπος και δεν θα τον βοηθήσω. Άρα πρόκειται για προσωπική κρίση και εκτίμηση. Σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε future simple, δηλαδή το α. Εδώ στο τρίτο παράδειγμα πρόκειται για αντικειμενική εκτίμηση, διότι δεν θα συναντηθούν επειδή θα βρίσκονται σε διαφορετικό μέρος. Δεν πρόκειται για προσωπική κρίση ή εκτίμηση. Επομένως, θα είναι το β, future continuous. Στο τέταρτο παράδειγμα, λέει ότι ο σύζυγός μου δεν θα κόψει το δέντρο επειδή θεωρεί ότι είναι μια χαρά όπως είναι. Εδώ δεν πρόκειται για αντικειμενική κρίση. Πρόκειται για προσωπική εκτίμηση. Δηλαδή κάποιος άλλος ίσως να νόμιζε ότι το δέντρο δεν είναι μια χαρά. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν πρόκειται για προσωπική κρίση και εκτίμηση, όπως έχουμε πει και πριν, χρησιμοποιούμε future simple, δηλαδή έχουμε το α. Στο πέμπτο παράδειγμα, λέμε ότι ο Τόμ δεν θα έρθει στο πάρτι μας, γιατί εκείνη την ημέρα δεν θα βρίσκεται εδώ, θα είναι αλλού. Εδώ πρόκειται για αντικειμενικό γεγονός, δεν εξαρτάται από την προσωπική του κρίση και εκτίμηση. Άρα λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως έχουμε πει, χρησιμοποιούμε present continuous, δηλαδή θα είναι το B. Στο έκτο παράδειγμα βλέπουμε ότι ο Πίτερ δεν θα έρθει στο πάρτι μας, αυτή τη φορά όμως επειδή γενικά δεν του αρέσουν τα πάρτι, έτσι πιστεύει ότι τα πάρτι δεν είναι καλή ιδέα. Εδώ πρόκειται για προσωπική εκτίμηση και κρίση. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε present simple, άρα έχουμε το α. Στο έβδομο παράδειγμα βλέπουμε ότι αυτή δεν μου δανείζει το βιβλίο, διότι πιστεύει ότι ποτέ δεν της επιστρέφω τα βιβλία. Εδώ είναι προσωπική η κρίση, έτσι, υποκειμενική. Αυτή η κοπέλα δεν θα δανείσει το βιβλίο σε κάποιον άλλον, επειδή πιστεύει ότι αυτός ο κάποιος άλλος δεν της επιστρέφει τα βιβλία. Δεν σημαίνει επειδή το λέει ότι είναι αντικειμενικό. Είναι προσωπική κρίση και εκτίμηση. Χρειάζεται λίγη προσοχή λοιπόν. Γι' αυτό σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως έχουμε πει, χρησιμοποιούμε present simple. Είναι δηλαδή το α. Εδώ στο 8ο παράδειγμα, ο κύριος Πιτ δεν θα μιλήσει απόψε, επειδή απρόσμενα πήγε στο νοσοκομείο. Εδώ λοιπόν πρόκειται για εξωγενή παράγοντα. Δεν είναι θέμα που μπορεί να ελέγξει ο ίδιος. Είναι αντικειμενικό. Σε αυτή την περίπτωση είπαμε ότι χρησιμοποιούμε future continuous, δηλαδή το B.
Λοιπόν, τελείωσαν τα 5 λεπτά, τελείωσε το πρώτο μάθημα. Ελπίζω να ήταν καλό. Ευχαριστώ, γεια σας.